Ήρθε η στιγμή να κάνω κι εγώ τις δικές μου προβλέψεις για το παγκόσμιο κύπελλο. Παρά την αύξηση των ομάδων από τη διοργάνωση της FIFA, τα φαβορί παραμένουν τα ίδια. Φυσικά η Αργεντινή είναι ένα εξ αυτών, δεν πιστεύω όμως ότι θα πάει back-to-back τελικό και θα κάνει και μια κατάκτηση. Η Αγγλία είναι επίσης άλλη μια υποψήφια, η οποία πάντα φτάνει στην πηγή, αλλά νερό δεν πίνει. Η Πορτογαλία έχει ένα πάρα πολύ καλό σύνολο, που όμως πιστεύω ότι δεν είναι αρκετά δεμένο έτσι ώστε να προχωρήσει αρκετά. Και πάμε τώρα στην τελική πρόβλεψη. Αρχικά πιστεύω ότι θα έχουμε μια έκπληξη διοργάνωση και αυτή δεν είναι άλλη από την ομάδα του Εκουαδόρ. Την έχω δει τα προηγούμενα χρόνια, έπαιζε φοβερό ποδόσφαιρο, δεν προχώρησε αρκετά η αλήθεια είναι, αλλά φέτος πιστεύω ότι θα κάνει το βήμα παραπάνω. Τώρα, για το ποια ομάδα θα κατακτήσει τη διοργάνωση, προσωπική μου άποψη είναι ότι η Εθνική Γαλλίας θα καταφέρει να κατακτήσει ξανά το παγκόσμιο κύπελλο. Έχει τις μονάδες, έχει ένα ομοιογενές σύνολο, έχει ποιότητα σε όλες τις γραμμές της, οπότε πιστεύω ότι είναι ανδιαφυσβήτητα για μένα το μεγάλο φαβορί. Θα ήθελα να ακούσω και τη δική σου άποψη. Γράψε μου ποια πιστεύεις ότι θα είναι η μεγάλη έκπληξη της διοργάνωσης και ποια πιστεύεις ότι θα κατακτήσει το παγκόσμιο κύπελλο.